Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή για την ψηφιακή οικονομία και το blockchain. Το σημερινό μας θέμα είναι πώς επηρεάζει η αύξηση των επιτοκίων τα κρυπτονομίσματα και γενικά πώς διαμορφώνεται η νέα μακροοικονομική πραγματικότητα. Δίπλα μου βλέπετε τον Buffett να διαβάζει το βιβλίο. Μην μπερδεύεστε, πρόκειται για μοντάζ που έκανε ο Σύσυφος στο Twitter. Πολύ επιτυχημένο ομολογώ, αλλά δεν είναι το μόνο. Η αλήθεια είναι πως μου στέλνετε πολύ ωραίες φωτογραφίες που τις αναρτώ όλες στο Twitter. Για το επόμενο διάστημα να ξέρετε πως θα βάζω τις καλύτερες από αυτές στο βίντεο. Όσοι έχετε Twitter, ελάτε να με βρείτε. Αν δεν έχετε λογαριασμό, να φτιάξετε. Έχουμε κάνει μια πολύ καλή παρέα εκεί. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν, για να έρθουμε στο θέμα μας, προχθές το βράδυ, όταν οι επενδυτές έβγαλαν ένα μεγάλο στεναγμό ανακούφισης επειδή ο Τζέρομ Πάουελ, έχοντας την ομόφωνη γνώμη των μελών του Συμβουλίου, έκανε την καθησυχαστική δήλωση ότι η Ομοσπονδιακή Τράπεζα των ΗΠΑ δεν εξετάζει μεγαλύτερη αύξηση επιτοκίων από 0,5%. Από ό,τι ανέφερε, η αμερικάνικη οικονομία παραμένει ισχυρή παρά την πτώση του ΑΕΠ το πρώτο τρίμηνο. Το δικαιολόγησε από το γεγονός της ύπαρξης πολλών κενών θέσεων εργασίας και των ισχυρών εταιρικών ισολογισμών, κάτι που αφήνει περιθώρια στη ΦΕΤ να επιβραδύνει την οικονομική ανάπτυξη χωρίς να προκαλέσει αύξηση στην ανεργία. Επιπλέον ισχυρίστηκε ότι ο πληθωρισμός θα αρχίσει να αποκλιμακώνεται χωρίς να χρειαστεί να προβούν σε μεγάλες αυξήσεις επιτοκίων, δημιουργώντας ασφυξία στην οικονομία. Με άλλα λόγια, παρουσίασε το ιδανικό σενάριο. Ο πληθωρισμός θα υποχωρήσει χωρίς να δημιουργηθεί ύφεση, χωρίς να απαιτηθεί τα επιτόκια να σκαρφαλώσουν σε υψηλά επίπεδα, θέτοντας σε κίνδυνο την παγκόσμια οικονομία. Πολύ καλό για να είναι αληθινό, αυτό μένει να το δούμε. Το σίγουρο είναι πως οι επενδυτές αναθάρισαν και οδήγησαν ενθουσιασμένοι τις αγορές μετοχών και κρυπτονομισμάτων προς τα πάνω. Αλλήμον όμως το πάρτι δεν κράτησε πολύ, αρκούσαν 24 ώρες για να περάσουμε από τις ενθουσιώδεις τσιρίδες της ανόδου ως τις έντρομες κραυγές της πτώσης. Στο τετράωρο διάγραμμα βλέπετε του Bitcoin είχαμε παρουσιάσει τις προηγούμενες μέρες πως υπάρχουν δύο σενάρια. Στο θετικό, η ανωδική διάσπαση του τριγωνικού σχηματισμού που οριοθετείται από τις μοβ γραμμές θα οδηγούσε με δύναμη την τιμή υψηλότερα. Το αρνητικό θα ήταν αν διασπάσει προς τα κάτω την μπλε γραμμή τάσης. Τελικά, σε μια σπάνια ακόμα και για το bitcoin εναλλαγή συναισθημάτων και διάθεσης, πραγματοποίησε και τα δύο. Από εκεί που ξεπέρασε οριακά τις $40.000 έφτασε να υποχωρεί μέχρι τις 35.500 και τώρα διαπραγματεύεται στις $36.400. Ωστόσο δεν ήταν μόνο το bitcoin, ο τεχνολογικός δείχτης Nasdaq στη χειρότερη ημερήσια επίδοσή του από το Σεπτέμβριο του 2020 βούτυξε 5,1%. Πλέον βρίσκεται 22,4% κάτω από τα υψηλά του. Όπως βλέπετε στο διάγραμμα, η απόσταση από τα υψηλά κοντεύει να φτάσει το ποσοστό υποχώρησης που είχε σημειώσει στο μεγάλο πανικό του Μαρτίου του 2020 στο αποκορύφωμα των ανησυχιών για τις επιπτώσεις πανδημίας. Κατά καιρούς, οι αγορές φαίνεται να συμπεριφέρονται παράλογα. Ωστόσο, όταν τις εξετάζουμε αργότερα, ανακαλύπτουμε τους λόγους πίσω από την κάθε κίνηση. Απλά, εκείνη τη στιγμή που συμβαίνει δεν βρίσκονται στο οπτικό μας πεδίο. Το bitcoin έχει δύο βασικά μειονεκτήματα σε αυτή τη φάση της αγοράς, όπου αναμένεται να αυξηθούν τα επιτόκια είτε ήπια είτε επιθετικά. Καταρχάς, δεν δίνει κουπόνι ή μέρισμα όπως τα ομόλογα ή οι μερισματικές μετοχές. Αυτό δημιουργεί ένα πρόβλημα ανταγωνιστικότητας έναντι άλλων τίτλων που προσφέρουν μια εξασφαλισμένη απόδοση ανεξάρτητα από τη χρηματιστηριακή διακύμανση. Το δεύτερο είναι πως θεωρείται περιουσιακό στοιχείο υψηλού ρίσκου. Τέτοιου τύπου τίτλοι ευνοούνται όταν οι αποδόσεις ομολόγων και μετοχών είναι μηδενικές και οι επενδυτές, προκειμένου να γράψουν κάποια κέρδη, εμφανίζονται πρόθυμοι να ρισκάνουν περισσότερο. Τώρα όμως το περιβάλλον είναι διαφορετικό. Για μισό λεπτό θα πείτε κάποιοι πώς είναι δυνατόν να μην υπάρξουν αποδόσεις. Καλά στα ομόλογα. Τα επιτόκια ήταν επί χρόνια κολλημένα κοντά στο 0. Όμως οι μετοχικοί δείχτες, κυρίως οι αμερικάνικοι, από το 2008 και μετά βρίσκονται σε ένα συνεχές πάρτι. Και όμως η άνοδος των δικτών δεν είναι αντιπροσωπευτική του συνόλου των επιχειρήσεων. Όπως μας αποκαλύπτει το διάγραμμα, αν εξαιρέσουμε τα κέρδη από τους τεχνολογικούς κολοσσούς, τόσο ο Standard Poor's 500 όσο και ο δείκτης που περιλαμβάνει τις παγκόσμιες μετοχές εκτός ΗΠΑ από το 2008 και μετά βρίσκονται σχεδόν στάσιμα. Τα νέα μακροοικονομικά δεδομένα αρχίζουν να διαμορφώνουν μια αλλαγή στην νοοτροπία. Η εμφάνιση του πληθωρισμού δημιουργεί την τάση στους ανθρώπους να θέλουν να ξεφορτωθούν τα χρήματα, να τα ανταλλάσσουν με περιουσιακά στοιχεία. Επί δεκαετίες, στις αναπτυγμένες οικονομίες τουλάχιστον, ο πληθωρισμός ήταν ελάχιστος ή ανύπαρκτος. Τώρα
εκτός απροόπτου θα συνεχίσει να βρίσκεται σε υψηλότερα επίπεδα για καιρό. Ο πληθωρισμός δεν οφείλεται τόσο στην αύξηση της ζήτησης που φοβόντουσαν οι αναλυτές λόγω της αυξημένης προσφοράς χρήματος. Η νέα παράμετρος είναι η σπανιότητα των εμπορευμάτων των πρώτων υλών της ενέργειας. Από το know your customer, δηλαδή να γνωρίζεις τα στοιχεία του πελάτη, πάμε στο know your supplier, δηλαδή να γνωρίζεις τα στοιχεία του προμηθευτή. Στο νέο κόσμο που διαφαίνεται να σχηματίζεται, για να συνάψουν συνεργασίες οι επιχειρήσεις, δεν αρκεί να γνωρίζουν μόνο ποιος είναι αξιόπιστος προμηθευτής, αλλά και αν διαθέτει συμβατή εθνικότητα. Κάτι που επιβαρύνει το κόστος παραγωγής. Επίσης, η ακριβή ενέργεια οδηγεί σε αύξηση του χρέους, οπότε είναι λογικό να αναμένουμε ένα πιο αδύναμο ευρώ. Κάτι που ήδη συμβαίνει. Τόσο μεγάλο εμπορικό έλλειμμα, όπως βλέπετε, η συνήθως πλεονασματική Ευρώπη δεν έχει βιώσει ποτέ. Το εμπορικό ισοζύγιο στη ζώνη του ευρώ ήταν ελλειμματικό κατά 7,6 δισεκατομμύρια ευρώ το Φεβρουάριο του 2022. Την τέταρτη συνεχή περίοδο εμπορικού ελλείμματος από πλεόνασμα 23,6 δισεκατομμύρια που ήταν τον αντίστοιχο μήνα του προηγούμενου έτους. Μια άλλη δομική αλλαγή αφορά το τέλος εποχής των επί 40 ετών θετικών πραγματικών αποδόσεων στα ομόλογα. Η πώλησή τους ανατροφοδοτεί τον πληθωρισμό, όπως ισχυρίζει το Ray Dalio, καθώς για να προσελκύσουν αγοραστές στα κράτη ή θα πρέπει να αυξήσουν τα επιτόκια ή να αρχίσει να τα αγοράζει η κεντρική τράπεζα. Η άνοδος των τιμών των αγαθών συνεπάγεται επίσης από μέρους των εργαζομένων πιέσεις για αυξήσεις των μισθών. Αν λάβουν αυξήσεις τώρα πάνω από τον πληθωρισμό, αυτός δεν πρόκειται να πέσει ποτέ. Αν ο πληθωρισμός είναι μεγαλύτερος από τις αυξήσεις, τότε μειώνεται η αγοραστική τους δύναμη. Τότε θα πείτε τι τους μένει να κάνουν. Να ξοδεύουν λιγότερο, κάτι που μάλλον οδηγεί σε ύφεση. Σε αυτό το διαφορετικό οικονομικό και γεωπολιτικό περιβάλλον που διαμορφώνεται, ποια είναι τα συστατικά στοιχεία που θα οδηγήσουν την αγορά των κρυπτονομισμάτων προς υψηλότερες τιμές? Το ένα είναι η τεχνολογική ανάπτυξη του οικοσυστήματος. Να δημιουργούνται νέες ενδιαφέρουσες εφαρμογές που θα λύνουν πραγματικά προβλήματα, οι οποίες με τη σειρά τους θα προσελκύσουν περισσότερους χρήστες. Η τωρινή περίοδος ευνοεί κάτι τέτοιο. Σε συνθήκες χρηματιστηριακής ανοβρίας, τα altcoins ανταγωνίζονται εντατικά μεταξύ τους προκειμένου να ξεχωρίσουν. Και πράγματι, όποιος παρακολουθεί το χώρο από κοντά διαπιστώνει πως συντελείται ένας δημιουργικός οργασμός. Το δεύτερο είναι η αναγνώριση του ουδέτερου ρόλου που έχουν τα κρυπτονομίσματα. Οι κυρώσεις που ακολούθησαν την εισβολή στην Ουκρανία προσγείωσαν απότομα πολλούς. Φανέρωσαν πως ακόμα και για τα συναλλαγματικά διαθέσιμα μιας μεγάλης κεντρικής τράπεζας αρκεί μια πολιτική απόφαση και να μην αξίζουν τίποτα. Πως όποιος δεν είναι αρεστός στο πολιτικό σύστημα μπορεί να απολέσει την προσωπική του περιουσία απλά επειδή δεν διαθέτει τη σωστή εισαγωγικά υπηκότητα. Ακόμα και στο δυτικό πολιτικό σύστημα, το οποίο μέχρι χθες είχε σαν σήμα κατά τεθέν την προστασία της ατομικής ιδιοκτησίας. Αποδείχτηκε σε όλο της το μεγαλείο η διαφορά μεταξύ των περιουσιακών στοιχείων όπου ενέχουν τον κίνδυνο του αντισυμβαλόμενου, δηλαδή κάποιο τραπεζικό ίδρυμα να παγώσει, να κατάσχει, να εμποδίσει τη μεταφορά τους, σε σχέση με τα περιουσιακά στοιχεία που δεν απαιτείται θεματοφυλακή. Τα κρυπτονομίσματα είναι η μοναδική κατηγορία περιουσιακών στοιχείων που έχουν τη δυνατότητα ψηφιακής μετακίνησης και διαφύλαξης εκτός του παραδοσιακού τραπεζικού δικτύου. Ταυτόχρονα βέβαια με την εγγυημένη σπανιότητα και το συγκεκριμένο ρυθμό παραγωγής που έχουμε στην περίπτωση του bitcoin. Χαρακτηριστικά τα οποία δεν μπορεί να διαταράξει καμία κυβερνητική εξουσία. Για πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία ο απλός πολίτης μπορεί να αμυνθεί τόσο αποτελεσματικά έναντι στην αυθαιρεσία της εξουσίας. Φυσικά δεν είναι όλοι ευχαριστημένοι με την αναγνώριση των ιδιωτήτων των κρυπτονομισμάτων. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο προειδοποίησε ότι η υιοθέτηση του bitcoin ως νόμιμο χρήμα από την Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, το δεύτερο κράτος μετά το Ελσαλβαδόρ, εγείρει, λένε, σημαντικά ζητήματα νομικής, οικονομικής πολιτικής και διαφάνειας. Αντίθετα, βέβαια, η κυβέρνηση της Αφρικανικής χώρας υποστηρίζει ότι η υιοθέτηση του bitcoin θα οθήσει την ανάκαμψη και την ανάπτυξη της οικονομίας, η οποία έχει καταστραφεί από το δεκαετή εμφύλιο πόλεμο. Η παρέμβαση του Δούνου του μας θύμισε μια δήλωση που είχε κάνει ο Ανδρέας Αντωνόπουλος. Το Δούνου του λέει δεν φοβάται ότι οι εγκληματίες θα χρησιμοποιήσουν bitcoin, φοβάται ότι θα το χρησιμοποιήσουμε όλοι εμείς οι υπόλοιποι. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, φίλες και φίλοι του Euro Today. Link για αυτά που αναφέρουμε, όπως πάντα, θα βρείτε στο σημερινό άρθρο. Να υπενθυμίσουμε τον σπόνσορά μας στο cryptoverse.gr, το e-shop που διαθέτει, πάμε, και καπέλα. Βλέπετε εδώ καινούριο Ethereum.
Και σε αυτά, για να πάρετε 15% εκτός ό,τι παραγγείλετε, να πάρετε εδώ που δείχνει φωτογραφία το κωδικό Βασίλης 15. Και σας φάνηκαν χρήσιμα αυτά που ακούτε, μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like όπως γνωρίζετε θα εκτιμηθεί όντως. Γεια σας, τα λέμε πάλι την επόμενη φορά.